Καλησπέρα σας. Ξεκινάει, κυρίες και κύριοι, αυτή την ώρα το σχόλιο του Γιάννη Κουτσομίτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη, που βρίσκεσαι στο The Team Web TV. Πρεμιέρα σήμερα, καλό μήνα. Επίσης, ευχαριστώ που σας βρίσκω, χαίρομαι. Τιμή μου πραγματικά που θα σε έχουμε στο The Team Web TV μία φορά την εβδομάδα, κάθε Παρασκευή, στις 9 το βράδυ, για να έχουμε το δικό σου σχόλιο με τη δική σου ιδιαίτερη ματιά, καθώς παρακολουθείς ευρύτερα τα γεγονότα και μπορώ να πω διαβάζεις πίσω από τις λέξεις των αποφάσεων που παίρνουν τόσο στην Κύπρο, όσο στην Ελλάδα, όσο και διεθνώς. Για να πάμε κατευθείαν στην ουσία. Δευτέρα, Ελλάδα και Κύπρος περνάνε σε μια νέα τάξη ουσιαστικά μετά την πανδημία του κορονοϊού. Ωστόσο, μπροστά οι προκλήσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες. Σωστά, Γιάννη, και ειδικά στο κομμάτι που λέγεται οικονομία. Ακριβώς. Ήδη είδαμε χθες την πρώτη αποτίμηση από την Eurostat για το ΑΕΠ της Ευρωζώνης στο πρώτο τρίμηνο του 2020 και αυτό ήταν πάρα πολύ, ήταν η χειρότερη, μεγαλύτερη πτώση στην ιστορία της Ευρωπαϊκής της Ευρωζώνης, 3,8%. Αλλά το δεύτερο τρίμηνο θα είναι ακόμη πιο δύσκολο και βαρύ. Απομένει να δούμε πόσο θα εκτιναχθεί και η ανεργία και ποιες επιχειρήσεις θα αντέξουν να υπάρχουν σε λειτουργία και ποιες θα κλείσουν. Δηλαδή, θα ζήσουμε μια κατάσταση πολεμική, η οποία πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προετοιμασμένοι για τα δύσκολα που έρχονται τους επόμενους μήνες. Μπορούν, πιστεύεις, οι ηγεσίες των χωρών να διαβάσουν την κρίση την οποία υπάρχει? Και το λέω γιατί. Γιατί η υγειονομική κρίση τέτοιου βεληνεκούς δεν έχουν ζήσει τουλάχιστον τα τελευταία 100 χρόνια σε τέτοιο επίπεδο, παγκόσμιο επίπεδο. Και επειδή μέχρι τώρα όλες οι οικονομικές κρίσεις, Γιάννη, είχαν ένα δεδομένο καθαρά οικονομικής φύσεως. Το κράτος, ας πούμε, δεν μπορούσε να το βγάλει πέρα, οι τράπεζες επίσης το ίδιο. Τώρα έχουμε κάτι πολύ διαφορετικό και πολύ ιδιαίτερο. Ναι, ακριβώς. Για να τα κάνουμε λίγο τα πράγματα πιο σαφή για τους τηλεθεατές μας, για τους θεατές μας. Το υγειονομικό επίπεδο το παρακολουθούμε, γίνονται προσπάθειες περιορισμού της εξάπλωσης, έχουμε πάει καλά και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Ελπίζουμε τώρα με το άνοιγμα των περιορισμών να μην υπάρξει εξάπλωση και να υπάρχει μια έτσι κοινωνική συνέστηση της τήρησης των αποστάσεων και των όρων και της χρήσης των μασκών και όλα αυτά που μας λένε οι ειδικοί. Τώρα στην οικονομία. Οι κυβερνήσεις είχαν να αντιμετωπίσουν με μία κρίση σε τρία επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο, η πραγματική οικονομία. Το δεύτερο επίπεδο, ο χρηματοπιστωτικός τομέας. Και το τρίτο επίπεδο, η δανειστική ικανότητα των κυβερνήσεων, των κρατών. Τα ομόλογα, δηλαδή τα κρατικά. Στο επίπεδο του χρηματοπιστωτικού συστήματος, μέχρι στιγμής θα έχουμε πάει από πολύ καλά έως άριστα, θα έλεγα, κυρίως με πολύ δραστικές παρεμβάσεις της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, η οποία έχει ανοίξει ουσιαστικά την κάνουλα και τρέχουν τα 3 εκατομμύρια και σε ρευστότητα, αλλά και στο πρόγραμμα εξαγοράς αγοράς κρατικών ομολόγων και έτσι δεν έχουμε μέχρι στιγμής ούτε πρόβλημα στην ροή προς τις τράπεζες όπως είχαμε στην κρίση του 2010-2013 ή 2015 για την Ελλάδα. Και έτσι, οι τράπεζες έχουν πρόσβαση σε χρήμα για να μπορέσουν να στηρίξουν και τις καταθέσεις και τα δάνεια που συνάπτουν. Και το δεύτερον, οι κυβερνήσεις μπορούν να δανείζονται ακόμη με χαμηλά επιτόκια. Η Ελλάδα βγήκε πριν από 15 μέρες με ένα ομόλογο 7 ετές, με ένα αρκετά αξιοπρεπές επιτόκιο. Το ίδιο και η Κύπρος, και η Κύπρος με ένα αξιοπρεπές επιτόκιο. Ακριβώς. Τώρα, το μεγάλο πρόβλημα είναι πώς θα διατηρηθεί, σε ποιο βαθμό θα μπορέσει να διατηρηθεί ο τρίτος πυλώνας, που είναι η πραγματική οικονομία. Που είναι οι επιχειρήσεις, που είναι το εμπόριο, που είναι ο τουρισμός μας, που είναι οι βιοτεχνίες μας, που είναι όλη αυτή η δραστηριότητα που στηρίζει και το κράτος και τη λειτουργία και τα πάντα. Εκεί τώρα υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση, θα την έχετε παρακολουθήσει κι εσείς, που γίνεται αυτή τη στιγμή σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, για το πώς θα είναι αυτό το περίφημο πλάνο, στην αρχή ονομάστηκε ταμείο, τώρα το λένε πρωτοβουλία,
αναδιάρθρωσης και ανασυγκρότησης και ανάπτυξης. Και μάλιστα εκεί ήθελα να σε πάω τώρα, Γιάννη, τη συζήτηση, καθώς με το δικό σου ευρωπαϊκό μάτι, και το λέω γιατί παρακολουθείς πολύ στενά τις ευρωπαϊκές εξελίξεις, πιστεύεις ότι για άλλη μια φορά, καταρχήν, η Ευρώπη έχει αργήσει να πάρει αποφάσεις? Ένα είναι αυτό. Και δύο, οι διαφορές βορρά και νότου για άλλη μια φορά δείχνουν ότι η Ευρώπη δεν είναι ακόμα έτοιμη στα πολύ μεγάλα θέματα να παίρνει σοβαρές και κρίσιμες αποφάσεις? Λοιπόν, θα έλεγα ότι περνάμε διάφορα στάδια εξετάσεων. Η Ευρωπαϊκή Ένωση περνά εξετάσεις, όπως περνάνε και στα σχολεία και στα πανεπιστήμια. Αυτή τη στιγμή, με τα βίας, έχουμε περάσει, ας πούμε, τη βάση. Η βάση ποια είναι? Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκινάει από 1η Ιουνίου. Αφορά πρώτον 100 δισεκατομμύρια, ένα ταμείο που θα φτιαχτεί για την υποστήριξη της εργασίας, των βραχυπρόθεσμα ανέργων και γενικότερα της αγοράς εργασίας, που το στηρίζει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Υπάρχει ένα δεύτερο πρόγραμμα που ξεκινάει, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, που ελπίζουν να φτάσει στα 200 δισεκατομμύρια για τη στήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Και ένα τρίτο πρόγραμμα που είναι για τις κυβερνήσεις, ώστε να αποταλθούν στον ESM, τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας, και να προμηθευθούν με ευνοϊκούς όρους και χωρίς να χρειάζεται να συνάψουν μνημόνιο, να προμηθευτούν δάνεια για να καλύψουν τις άμεσες ανάγκες σε υγειονομικό υλικό, σε επιπλέον έξοδα για τους γιατρούς, για τα νοσοκομεία, για όλα αυτά τα έξοδα που χρειάζονται για την υγειονομική περίθαλψη της πανδημίας. Αυτή ήταν η πρώτη εξέταση, η οποία πέρασε, ας πούμε, πασάμπ. Πέρασε με κάποιες μεγάλους τσακωμούς, υπόθηκαν και άγριες κουβέντες. Φτάνουμε τώρα στο δεύτερο επίπεδο, που είναι το μεγάλο πακέτο, το οποίο μπορεί να φτάσει ακόμα και τα 2-3 εκατομμύρια, και το οποίο συνδυάζεται πλέον και με τον μεγάλο εφταετή προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί τώρα βγαίνουν οι μεγάλες αντιθέσεις των χωρών που είναι περισσότερο, ας πούμε, οι χώρες που πληρώνουν μεγαλύτερες εισφορές στον κοινοτικό προϋπολογισμό, από τις χώρες που περισσότερο εισπράττουν, μεταξύ των οποίων περιλαμβάνονται και η Κύπρος και η Ελλάδα. Εκεί τώρα θα φανεί, έχει αναλάβει την πρωτοβουλία αυτή, δόθηκε μάλλον η εντολή στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή να συνάψει, να φτιάξει, να προετοιμάσει μια πρόταση, την οποία ήταν να παρουσιάσει στις 6 Μαΐου, τελικά μάλλον μετατίθεται για μια εβδομάδα αργότερα, στις 13. Άρα, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Άρα εδώ έχουμε μια εξέλιξη την οποία μας παρουσιάζει αυτή τη στιγμή, καθώς όλοι μέχρι τώρα ξέραμε ότι είναι μέχρι τις 6 Μαΐου. Άρα ναι, εσύ το βλέπεις ότι πάμε για 13 ουσιαστικά. Άλλη μια εβδομάδα καθυστέρησης. Ναι, μάλλον πάμε για 13, γιατί δεν είναι πάρα πολύ δύσκολες οι ισορροπίες που πρέπει να τηρηθούν. Και δεν μπορούν να βγουν στις 6 με μια πρόχειρη πρόταση, γιατί θα γίνει ένας τσακωμός ουσιαστικά στο κενό. Τώρα, το ζήτημα είναι πολλαπλό. Είναι ποιοι θα πάρουν επιστροφές, ποιες χώρες θα πάρουν επιστροφές, αν θα υπάρχει έλεγχος και σε ποιο βαθμό των κονδυλίων που θα διατεθούν, αν θα υπάρχουν κρατικές εγγυήσεις των άλλων χωρών, αν θα είναι επιδοτήσεις, αν θα είναι δάνεια. Τι μέρος από αυτό θα είναι δάνεια, τι θα είναι επιδοτήσεις. Πώς θα απλωθούν στον χρόνο, ποιοι τομείς δραστηριοτήτων θα βοηθηθούν περισσότερο. Όλα αυτά, καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ πολυεπίπεδα και πολύ δύσκολα θέματα. Πάντως, παράλληλα, έτσι, Γιάννη, ολοκλήρωσε και θα σε ρωτήσω μετά κάτι. Και παράλληλα έχουμε και πολιτικές αντιθέσεις, όπως είναι η περίπτωση της Ουγγαρίας με την κυβέρνηση Όρμπαν, η οποία είναι στα όρια της νομιμότητας, η κυβέρνηση της Πολωνίας, η οποία επιδιώκει να κάνει σε 10 μέρες προεδρικές εκλογές, όλες με επιστολική ψήφο από το σπίτι, ενώ παράλληλα διορίζει δικούς της ανθρώπους στην ηγεσία του Ανωτάτου Δικαστηρίου και θα μπορεί ουσιαστικά να κάνει και αλλαγές επί του συντάγματος κτλ. Ανακοίνωσε προχθές η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ότι εκκινεί διαδικασίες με βάση το άρθρο 7 για να πάει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Άρα έχουμε και πολιτικές αντιθέσεις μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ζήτημα χρημάτων και πώς όλα αυτά θα φτιαχτούν σε ένα πακέτο που θα πρέπει να συμφωνηθεί μέχρι τα μέσα Ιουλίου, τέλη Ιουλίου, οριακά. Οριακά. Τώρα αναγκαστικά μου έβαλες άλλη ερώτηση, δυστυχώς, να πρέπει να σου ρωτήσω.
Και όχι αυτό το οποίο προετοίμαζα σε σχέση με το προηγούμενο, όμως θα είναι η τελευταία μου κοινή ερώτηση. Επειδή ανέφερες τα παραδείγματα της Πολωνίας και της Ουγγαρίας, βλέπουμε αρκετά πλέον ότι κυριαρχεί το εθνικό στοιχείο. Ιδιαίτερα πλέον μέσα στην Ευρώπη. Σίγουρα είναι το χειρότερο για την λεγόμενη Ευρώπη των χωρών, για τη λεγόμενη Ευρώπη της Ένωσης. Όταν αυτό το εθνικό στοιχείο αρχίζει και κυριαρχεί, όταν βλέπουν οι χώρες, ή καλύτερα οι πολίτες αυτών των χωρών, ότι δεν υπάρχει η ευρωπαϊκή ομπρέλα όπως ακριβώς θα την ήθελαν, στα πολύ κρίσιμα ζητήματα, κινδυνεύει το οικοδόμημα, καθώς μέσα στην τελευταία δεκαετία έχει αντιμετωπίσει ήδη πολλές κρίσεις σε πολλά επίπεδα. Είναι εξαιρετικό το ερώτημα. Μακάρι να είχα μία πολύ ξεκάθαρη και σαφή απάντηση. Πιστεύω ότι θεωρητικά κινδυνεύει, όμως πιστεύω ότι στην πράξη είναι πάρα πάρα πολύ δύσκολο να συμβεί αυτό που λέμε η διάλυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί ακόμη και οι χώρες που πληρώνουν πολλά χρήματα έχουν πολλά συμφέροντα να είναι διασυνδεδεμένες και να δίνουν χρήματα στις χώρες που εισπράττουν. Αντίστοιχα, και μάλιστα πολύ περισσότερο, οι χώρες που εισπράττουν έχουν πολύ περισσότερα κίνητρα να μην αποκοπούν από τις χώρες που πληρώνουν. Γι' αυτό και θα έλεγα και η περίφημη πρόταση Τσίπρα και προχθές την υιοθέτησε και ο περίφημος, ας μην τον πω περίφημο, ο γνωστός οικονομολόγος Πικετή, να γίνει μια ένωση ευρωομολόγου των χωρών των προθήμων. Δηλαδή ουσιαστικά οι φτωχές χώρες να συνεργαστούν μεταξύ τους και να αφήσουν τις πλούσιες έξω. Δηλαδή να έχουμε σαν να έχουμε πάλι σκληρό νόμισμα και πιο ασθενές νόμισμα στην Ευρώπη. Αυτό θα είναι η αρχή της καταστροφής, το ξύλωμα του πουλόβερ. Δηλαδή οι πλούσιες χώρες, άλλο τι θα θέλουν, δεν θα θέλουν άλλη ευκαιρία να πούνε «Α, δεν μας έχετε ανάγκη, είστε μόνοι σας, ωραία, βγάλετε ένα ομόλογο μόνοι σας, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα». Λοιπόν, πιο ωφελής πρόταση από αυτή δεν υπάρχει. Το θέμα είναι πώς θα πείσουμε τις πλούσιες χώρες να είναι όσο το δυνατόν περισσότερο committed, involved μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Αν ψάξετε στο διαδίκτυο, πριν τρεις μέρες έγινε μια, έτσι, πήρε μια διάσταση viral στην Ολλανδία, βγήκε για να κάνει την άθλησή του ο Πρωθυπουργός ο Ρούτε, και συνάντησε έναν οδοκαθαριστή, που μάλιστα ήταν και ο παδός του κόμματός του, ο οποίος μπροστά στην κάμερα του φώναζε «Πρόεδρε, μην δώσεις λεφτά στην Ιταλία και την Ισπανία. Μην δώσεις λεφτά. Κοίτα πώς δουλεύω εγώ, δεν μου φτάνουν τα λεφτά μου, μην δώσεις λεφτά». Και δεν του απάντησε. Και δεν του απάντησε ο Ρούτε. Δεν του απάντησε. Να του πει ότι κοίτα να δεις, κερδίζουμε και εμείς από την νέα αγορά, κερδίζουμε από την ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης κλπ. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολα πολιτικά θέματα αυτά σε πολλές χώρες. Όχι μόνο στην Ιταλία που βλέπουμε τον Κόντε τι δυσκολίες έχει ακριβώς με την αντιπολίτευση του Σαλβίνη και με την αντιπολίτευση. Τώρα έχουμε και το άλλο φαινόμενο, να μην κερδίζει ο Σαλβίνη ως αντιπολίτευση από την κρίση αυτή, αλλά να κερδίζει το ακόμη πιο ακροδεξιό κόμμα, το νεοφασιστικό κόμμα. Τελευταία ερώτηση, Γιάννη. Και είναι μια ερώτηση που την ακούω πολύ συχνά από τον κόσμο, ξέρεις, του διαδικτύου που το διαβάζει. Τα κράτη, για να ενισχύσουν μέσα στην κρίση τις επιχειρήσεις, προσπαθούν να ενισχύσουν τις τράπεζες, έτσι ώστε μέσω της τράπεζας να πάει η επιχείρηση η οποία είναι φερέγγια και να πάρει το δάνειο με το πολύ χαμηλό επιτόκιο και να μπορέσει να στηριχτεί. Την ίδια ώρα όμως τα κράτη δεν ζητούν, θέλουν δάνειο, αλλά θέλουν επιχορήγηση ουσιαστικά της όλης διαδικασίας. Δεν είναι ένα φάσκο και αντιφάσκο μέσα στα ίδια τα δεδομένα σου? Ναι, βέβαια. Αυτό είναι μια σοβαρή αντίφαση και είναι πάρα πολύ δύσκολο να υποστηριχθεί με επιχειρήματα στο τέλος της διαπραγμάτευσης. Σαφέστατα, κάποιες κυβερνήσεις θέλουν να πετύχουν το μέγιστο, δηλαδή των επιδιώξεων, αλλά στο τέλος ουσιαστικά αυτό που θα γίνει θα είναι ένα κομμάτι που αφορά τον προϋπολογισμό, θα είναι ουσιαστικά με τη διαδικασία που ξέρουμε μέχρι τώρα, συνεισφέρουν όλοι σε ένα κεντρικό κορβανά και από εκεί και πέρα μοιράζονται τα χρήματα στις χώρες και τα διαφορετικά ταμεία στις διάφορες δραστηριότητες. Και το υπόλοιπο κομμάτι που θα είναι μελλοντικών υποστηρίξεων και εγγυήσεων θα είναι ένα κομμάτι δανεισμού
Και πάλι λέω, θα είναι πάρα πολύ συμφέρον, διότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει αξιολόγηση 3α. Το δάνειο που θα πάρει θα είναι με πάρα πολύ χαμηλό επιτόκιο, πολύ χαμηλότερο από το να δανειζόταν μόνη της η Ιταλία, η Ισπανία, πόσο μάλλον η Ελλάδα και η Κύπρος. Πάει λέγοντας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη, για το πρώτο σχόλιο το οποίο είχαμε σήμερα, 1η Μαΐου του 2020. Καλή επιτυχία, εύχομαι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα τα λέμε με χαρά. Ακριβώς. Την άλλη Παρασκευή, κυρίες και κύριοι, ξανά μαζί μας ο Γιάννης Κουτσομίτης με τη νέα κατάσταση όπως θα έχει διαμορφωθεί σε Ελλάδα, Κύπρο και υπόλοιπη Ευρώπη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας.